Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Το κλάδεμα ανανέωσης της ελιάς είναι μια διαδικασία που θέλει πολύ προσοχή και λεπτό χειρισμό, καθώς κατά την ολοκλήρωσή του προκύπτουν μεγάλες τομές. Η ελιά σαν δέντρο έχει τη δυνατότητα να αναβλαστάνει και να πετάει βλαστό από οποιοδήποτε σημείο της ξυλικής επιφάνειάς της, δίνοντάς μας τη δυνατότητα ανανέωσης των γερασμένων δέντρων και την επαναφορά τους σε καλά παραγωγικά επίπεδα. Το κλάδεμα ανανέωσης εφαρμόζεται σε γερασμένα δέντρα, σε παραμεριμένα δέντρα που έχουν ξεφύγει σε ύψος και είναι πλέον η δύσκολη διαχείρισή τους, όπως επίσης σε δέντρα που φέρνουν ξερούς κλάδους ή βραχίονες και σε δέντρα που έχουν αρχίσει να έχουν μεγάλη πτώση της παραγωγικότητάς τους. Σε περιπτώσεις που έχουμε μεγάλες προσβολές από ασθένειες όπως είναι η καρκίνωση της ελιάς, μπορεί να εφαρμοστεί κλάδεμα ανανέωσης ώστε να απαλλαγούμε πιο γρήγορα από το βακτήριο και να επαναφέρουμε τα δέντρα μας σε μια υγιή κατάσταση. Σε τέτοιες περιπτώσεις επιβάλλεται αυστηρά η απολύμανση των εργαλείων του κλαδέματος και το κάψιμο των κομμένων κλάδων. Σε ακραίες περιπτώσεις ζημιάς από παγετούς ή από πυρκαγιές, η καρατόμηση μπορεί να αποτελέσει μονόδρομο, ανάλογα τη ζημιά που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Σημαντικό είναι να γνωρίζουμε ότι μετά από καρατομήσεις σε κορμό ή σε βραχίονες, το δέντρο θα μπει ξανά στην παραγωγή μετά από 3 με 5 χρόνια. Γι' αυτό συστήνεται σε μεγάλους ελαιώνες η ανανέωση αυτή να γίνεται σταδιακά, με λίγα δέντρα κάθε χρόνο, ώστε να μην μείνουμε απότομα χωρίς καθόλου παραγωγή. Με το κλάδεμα ανανέωσης πετυχαίνουμε την ανανέωση των γερασμένων βραχίονων, δημιουργώντας νέα βλάστηση και επαναφέροντας έτσι την παραγωγικότητα των δέντρων σε φυσιολογικά επίπεδα. Κατά το κλάδεμα ανανέωσης προσπαθούμε να κάνουμε όσο το δυνατόν λιγότερες σκοπές, εντοπίζοντας από την αρχή τα σημεία τομών, εξοικονομώντας έτσι αρκετό χρόνο. Προσπαθούμε πάντα η καρατόμηση των πρωτογενών βραχίονων να γίνεται κοντά στον κορμό, ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια ομοιόμορφη και διαχειρίσιμη κόμη. Γι' αυτό αφαιρείται συνήθως παραπάνω από το μισό μέρος του βραχίωνα. Σημαντικό είναι να αφήνουμε έστω και λίγο μέρος της βλάστησης σε κάθε βραχίωνα, μειώνοντας έτσι την αντίδραση του δέντρου από χαμηλά και το ποσοστό ανάπτυξης σε παραφιάδες και λέμαργους, δίνοντάς του επίσης τη δυνατότητα να φωτοσυνθέτει έστω και λίγο. Σε περιπτώσεις που δεν θέλουμε να βρεθούμε χωρίς παραγωγή από τα δέντρα, υπάρχει και η τεχνική του σταδιακού κλαδέματος ανανέωσης αναβραχίωνα. Σε αυτή την τεχνική, το κλάδεμα ανανέωσης γίνεται σταδιακά, κόβοντας αρχικά τον πρώτο βραχίωνα στους 20 με 30 πόντους και αφήνοντας τους υπόλοιπους. Την επόμενη ή τη μεθεπόμενη χρονιά κόβουμε το δεύτερο και συνεχίζουμε αναλόγως και με τους υπόλοιπους. Έτσι θα έχουμε γρηγορότερη είσοδο στην καρποφορία του κομμένου βραχίωνα, καθώς δεν θα αναπτύξει πολλούς λέμαργους βλαστούς, ενώ θα έχουμε ταυτόχρονα και παραγωγή καρπών από τους υπόλοιπους βραχίονες και δεν θα μείνουμε ποτέ χωρίς εισόδημα. Μετά το κλάδεμα ανανέωσης χρειάζεται οπωσδήποτε κάλυψη των τομών με ειδική πάστα κλαδέματος, χαλκό διαλυμένο με νερό ή πλαστικό χρώμα εξωτερικού χώρου με διαλύτητο νερό και φυσικά ψεκασμός των δέντρων μέχρι απορροής με χαλκούχο σκεύασμα, το οποίο επιλέγουμε ανάλογα την εποχή και βάζουμε και την ανάλογη δοσολογία της εποχής. Μετά την ανάπτυξη της νέας βλάστησης, αφήνουμε τα δέντρα να αναπτύξουν λέμαργους βλαστούς και παραφιάδες και δεν κόβουμε τίποτα μέχρι να αναπτύξουν πλούσια φυλλική επιφάνεια και να ηρεμήσουν. Την επόμενη άνοιξη επεμβαίνουμε διαμορφώνοντας τα δέντρα, κόβοντας βλαστούς σε λάθος θέσεις, παραφιάδες και τα λέμαργα. Πολλοί είναι αυτοί που επεμβαίνουν κατά τη διάρκεια της πρώτης χρονιάς αφαιρώντας συνεχώς παραφιάδες και λέμαργους, μια τακτική που ουσιαστικά δίνει στα δέντρα την εντολή να αναγκαστούν να ξανααναπτύξουν λέμαργους με στόχο να βρουν τη φυλλική επιφάνεια που χρειάζονται, αυξάνοντας και το κόστος εργατικών, γιατί θα πρέπει να τα αφαιρούμε συνεχώς, να μπαίνουμε σε αυτό το κύκλο, και εμποδίζουν κιόλας και την ανάπτυξη της φυλλικής επιφάνειας
που χρειάζονται για να ηρεμήσουν. Μεγάλη προσοχή μετά από τέτοια κλαδέματα θέλουν και οι εζωτούχες λιπάνσεις, καθώς έχει διατηρηθεί η άποψη ότι μετά τα κλαδέματα ανανέωσης εφαρμόζεται αζωτούχο λίπασμα ώστε να αναπτυχθεί γρήγορα η φιλική επιφάνεια και να μπούμε γρήγορα στην καρποφορία. Άποψη τελείως λαθασμένη, καθώς έτσι το μόνο που θα ευνοήσουμε είναι μια βλαστομανία των δέντρων, τα οποία θα γεμίσουν παραφιάδες και λέμαργα. Για 1 με 3 χρόνια εφαρμόζεται ελάχιστη ή και καθόλου αζωτούχα λίπανση, όπως επίσης και πολύ λιγότερο πότισμα από το κανονικό, αφήνοντας τα δέντρα να μπουν σε μια φυσιολογική ομαλή επαναφορά. Έτσι θα περιοριστεί η βλαστική ανάπτυξη προς όφελος της γρήγορης εισόδου στην καρποφορία των δέντρων. Τώρα, πότε είναι η κατάλληλη εποχή για αυστηρά κλαδέματα ανανέωσης? Ειδικά σε περιοχές με παγετούς και κρύους χειμώνες, επιλέγουμε το τέλος του χειμώνα, πριν την έναρξη της νέας βλάστησης, για να αποφύγουμε προσβολή των δέντρων από ασθένειες και ζημιές από παγετούς. Σε περιοχές με ήπιο χειμώνα μπορεί να γίνει και πιο νωρίς, μέσα στο χειμώνα, πάντα όμως πριν την έναρξη της νέας βλάστησης. Αυτά λοιπόν για το κλάδεμα ανανέωσης. Για τυχόν απορίες αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.